βρήκαμε μια επιχείρηση από τους παππούδες, τους γονείς μας που ασχολιόταν με αυτό. Εγώ αποφάσισα να το ακολουθήσω επαγγελματικά όταν αποφάσισα να μπω σχολή στη Ιαπωνία. Οπότε είμαστε εδώ πέρα από το 1987. Κατά τη διάρκεια των σπουδών μου ξεκίνησα να ασχολούμαι εδώ ενεργά και το ανέλαβα τα τελευταία 10 χρόνια περίπου. Είναι η οικογένειά μας και έχουμε και εποχικό προσωπικό για τη συγκομιδή των προϊόντων, γύρω στα 5 άτομα. Είναι φιλικό το κλίμα, υπάρχει μια ιεραρχία καθηκόντων. Ο καθένας ξέρει τι να κάνει, υπάρχει ένα άτομο που φροντίζει για τα ποτίσματα, υπάρχει ένα άτομο που είναι υπεύθυνος για τις λιπάνσεις και για τις εφαρμογές των φαρμάκων, υπάρχει ο γεωπόνος που βγάζει συνταγές για να γίνουν αυτά τα πράγματα. Ο καθένας έχει το πόστο του. Ο καθένας έχει το πόστο του. Εμείς οι ίδιοι είμαστε παραγωγοί, παράγουμε τα προϊόντα μας και οι ίδιοι τα τελευταία 6 χρόνια τα εμπορευόμαστε. Παράγουμε περίπου 10 κωδικούς προϊόντων, τα περισσότερα είναι φυλλώδη λαχανικά, όπως το σπανάκι, το μαρούλι, σαλάτα σγουρί, αντίβι. Έχουμε επίσης μπρόκολο, λάχανο, κουνουπίδι και πατζάρια. Η μεγάλη μας παραγωγή είναι το σπανάκι, το οποίο μπορεί να καλύπτει και το 60% της παραγωγής και το υπόλοιπο 40% είναι τα υπόλοιπα προϊόντα. Το σπανάκι το έχουμε 12 μήνες το χρόνο. Όλα τα φυλλώδη λαχανικά ξεκινάνε από τον Απρίλιο μέχρι και τον Οκτώβριο και το χειμώνα συνεχίζουμε με τα κραμβοειδή. Είναι αποφάσεις που τις παίρνουμε οικογενειακά κάθε χρόνο. Κάθε Δεκέμβριο βγαίνει ο προγραμματισμός της επόμενης χρονιάς και το τι είδη θα μπουν, αλλά και το τι ποσότητες θα μπουν από το κάθε είδος. Βασικό κριτήριο επιλογής είναι η αγορά, η ζήτηση που υπάρχει στην αγορά και συνήθως κάπως βγαίνουν στατιστικά των τελευταίων ετών και έτσι αποφασίζουμε τι εκτάσεις θα μπουν από το κάθε προϊόν. Εμείς μένουμε εδώ, κατοικούμε εδώ και είναι σημαντικό για μας να εργαζόμαστε κοντά στην περιοχή που μένουμε. Υπήρχαν επίσης ιδιόκτητα χωράφια εδώ πέρα, οπότε εφόσον είμαστε από εδώ και υπήρχαν κάποια χωράφια ιδιόκτητα, νοικιάσαμε κάποια επιπλέον και στήσαμε εδώ πέρα την επιχείρησή μας και την παραγωγή. Έχουμε και σιτάρια, τα οποία τα χρησιμοποιούμε και για την αμυψισφορά των καλλιέργειων. Γίνονται αναλύσεις ούτως ή άλλως στα χωράφια, επειδή όμως είναι διάσπαρτα, δεν είναι σε ένα μέρος συγκεντρωμένα. Έχουμε ποικιλία εδαφών, υπάρχουν αυτά που είναι μόνο μουδερά, υπάρχουν αμμοπυλώδη, υπάρχουν πιο βαριά εδάφη, τα πυλώδη που κρατάνε περισσότερη υγρασία. Η άνοιξη συνήθως είναι βροχερή, το καλοκαίρι έχουμε καύσωνες, το φθινόπωρο βροχερό και χειμώνες σχετικά ήπιοι. Πολύ υψηλές το καλοκαίρι συνήθως έχουμε, πολύ χαμηλές το χειμώνα δεν θα το έλεγα. Προσπαθώ να διαλέγω ποικιλίες με αντοχή σε αυτές τις καιρικές συνθήκες. Δηλαδή αυτό το πρόβλημα συνήθως το λύνουμε με κατάλληλη επιλογή, με επιλογή κατάλληλων ποικιλιών. Αυτό που έχει παρατηρηθεί τα τελευταία 3-4 χρόνια είναι μια μετατόπιση των εποχών. Δηλαδή ο Ιούνιος συνήθως είναι πάρα πολύ βροχερός, με μέτριες θερμοκρασίες. Βλέπουμε μια παράταση της άνοιξης εκεί, δηλαδή είναι σαν να έχει μετατοπιστεί η άνοιξη ένα μήνα πίσω. Το ίδιο ισχύει και για το καλοκαίρι, δηλαδή Ιούλιος, Αύγουστος, Σεπτέμβριος. Ο Σεπτέμβριος συνήθως είναι πάρα πολύ ζεστός και λέμε ότι είναι ακόμα καλοκαίρι, δηλαδή οι ποικιλίες του Σεπτεμβρίου, όταν είναι για συγκομιδή Σεπτεμβρίου, βάζουμε καλοκαιρινές ποικιλίες, γιατί ο Σεπτέμβριος έχει ψηλές θερμοκρασίες ακόμη. Αντίστοιχα, αυτό μετακινείται και στο φθινόπωρο και στο χειμώνα. Είναι σαν να έχουν μετακινηθεί εποχές ένα μήνα πίσω. Δηλαδή, θεωρώ ότι ο χειμώνας ξεκινάει Οκτώβριο και κρατάει μέχρι το Μάρτιο αυτό. Δηλαδή, ο Μάρτιος, ακόμη και ο φετινός το 2022, ήταν πολύ κρύος Μάρτιος, με πάγους εδώ πέρα. Με πολύ χαμηλές θερμοκρασίες. Δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να επιλέξουμε ποικιλίες κατάλληλες για την κάθε εποχή, έχοντας στο νου μας ότι όλα αυτά έχουν μετακινηθεί. Συνήθως όχι, δεν έχω δει ότι η κλιματική αλλαγή έχει επηρεάσει τη ζήτηση. Η αγορά δεν επηρεάζεται από αυτό. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε πολλά πράγματα. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε
Αυτό που είπα και πριν είναι η επιλογή των κατάλληλων ποικιλιών αναλόγως την εποχή. Όχι, δεν επηρεάζονται τόσο πολύ από το έδαφος. Διαφορές. Ναι. Είμαι ενήμερη για κάποιες από αυτές. Αυτό που εφαρμόζουμε εδώ είναι η αμυψισπορά και η εναλλαγή καλλιεργειών στα ίδια αγροτεμάχια. Δηλαδή αλλάζουμε το σπανάκι με τα σαλατικά και τα ντύτια. Επίσης σε πολλά χωράφια βάζουμε σιτάρι για να έχουμε μία μείωση και των ζυζανίων και των εχθρών, για να μην έχουμε την ίδια καλλιέργεια, ίδιους εχθρούς και πολλαπλασιάζονται με τα χρόνια. Επίσης προσπαθούμε να εντάξουμε στις εφαρμογές των λιπασμάτων και των σκευασμάτων που χρησιμοποιούμε κάποια σκευάσματα που προορίζονται για βιολογικά προϊόντα. Αυτά όμως σε ένα μικρό μέρος που τώρα ξεκινάμε να το κάνουμε αυτό, για να δούμε αν είναι αποτελεσματικά. Και κάτι άλλο ακόμη που κάνουμε είναι ότι συμμετέχουμε σε ένα πρόγραμμα απονιτροποίησης, που σημαίνει ότι ελέγχουμε τα νητρικά των λιπασμάτων που ρίχνουμε στα χωράφια μας με συγκεκριμένες ποσότητες, έτσι ώστε να μειώσουμε τη ρύπανση του νερού και τα λιπάσματα που καταλήγουν στα νερά, στα υπόγεια νερά. Νομίζω ότι το πρόβλημα είναι ότι μετά δεν είσαι επικερδής και η κάθε εταιρεία αυτό που ζητάει είναι το κέρδος της. Αν χάσεις το κέρδος σου είναι δύσκολο να επιβιώσεις και να συνεχίσει να υπάρχει η επιχείρηση. Σίγουρα και το κόστος αγοράς είναι μεγαλύτερο. Όπως επίσης πρέπει να ελεγχθεί και η αποτελεσματικότητά τους σε εκτεταμένες καλλιέργειες, τόσο έντονες και εντατικές. Έχεις παρακολουθήσει κάποιο πρόγραμμα, κάποια μετεκπαίδευση, ας πούμε, για μεθόδους φιλικές προς το περιβάλλον? Όχι. Θα έπρεπε οι αγρότες, η παραγωγή να υιοθετήσουν, ας πούμε, να χρησιμοποιούν μεθόδους πιο φιλικές προς το περιβάλλον? Σίγουρα ναι, γιατί το έδαφος δεν είναι μια ανανεώσιμη πηγή αστήρευτη και πρέπει να την προστατεύουμε αν θέλουμε να συνεχίσει να μας δίνει για τα επόμενα χρόνια. Φαντάζομαι η επιχείρηση να έχει μικρύνει σε έκταση, έτσι ώστε να είναι πιο εύκολα διαχειρίσιμη και να είναι ίσως υποκάλυψη οι καλλιέργειες και ίσως ιδανικά και να είναι καλλιέργειες υδροπονίας.